Λεμόνια. Θες λεμόνια? Το λεμονόδασο προς τα πού είναι? Πρώτη φορά έρχεσαι στον πόρο? Ναι. Από εδώ το λεμονόδασο. Από εκεί είναι ο άσπρος γάτος. Απέναντι είναι ο γαλατάς. Ξέρεις χρόνια του Δροσινού? Ο Δροσινός υπηρετούσε στο προγυμναστήριο. Πάνε χρόνια τώρα που σκοτώθηκε. Πώς σκοτώθηκε? Αν ανασκήσει σκοποβολή. Δεν λειτουργήσε καλά το κλείστρο. Κλώτησε η οβίδα και σκοτώθηκαν όλοι μες στο θωράκιο. Δεν έγινε τυχαία. Το έκανε ο αρχικελευστής για να εκδικηθεί το Δροσινό. Να τον εκδικηθεί? Ναι, γιατί του ξελόγιασε την κόρη. Ο Δροσινός, ο πατέρας του Φλεγός. Τι τα θες, άνθρωποι είμαστε. Την ώρα που δίνει διαταγή ο Δροσινός, πυρ, ξαφνικά βλέπει πάνω στο κλείστρο τη φωτογραφία της Ανθούλας. Τι είναι αυτό, μωρέ, φωνάζει. Και ώσπου να το πει, έγινε η έκρηξη. Τρέξαν οι άλλοι. Τι να βρουν? Χέρια από εδώ, πόδια από εκεί. Φωτογραφία της Ανθούλας πάνω στην καρδιά του Δροσινού. Δεν μου λες, Μπάρμπα. Είπες πως δεν έμεινε κανένας ζωντανός μέσα στο θωράκιο. Πώς μαθαίρθηκε η ιστορία της φωτογραφίας πάνω στο κλείστο? Το Θεό κανείς δεν τον είδε. Με το νου τον βρήκαν. Έτσι λοιπόν, τα κατάφερε ο Δροσινός. Τα κατάφερε και πλήρωσε με τη ζωή του. Μην ήτανε το τίμημα της Παρθενίας. Μου έρχεται στο νου η χθεσινή χωριατοπούλα που έβαλε για όρο να τη στεφανωθώ. Φέρθηκα πολύ κουτά με τις τύψεις και τους δισταγμούς μου. Σε τέτοια ζητήματα δεν χωρεί συνείδηση. Τα κυβερνούν το πάθος και η επιθυμία. Ο Βαρκάρης το είπε. Ανθρώποι είμαστε. Και η Ανθούλα? Την βρήκαν σκοτωμένη στο λεμονόδασο. Έπεσε από τα βράχια και σκοτώθηκε. Το λεμονόδασο πήρε κόσμο στο λαιμό του. Προσπαθώ να σχηματίσω κάποια ιδέα για το δάσος αυτό. Φαντάζομαι πυκνό, με δέντρα τεράστια, υπερφυσικά, που δεν αφήνουν τις αχτίδες του ήλιου να περάσουν, ούτε και να ξανεμιστούν οι μυρωδιές, που έτσι μένουν βαριές, φαρμακερές κάτω από τις φυλλωσιές. Κάτι το μυθικό, το απόκοσμο.
Θέλετε τις κυρίες? Ναι. Δεν είναι εδώ, έχουν πάει στις κυρίες Δραγάτη. Το ήξεραν ότι θα έρθετε? Όχι. Πώς σας λένε? Μήπως μπορώ να τις περιμένω? Όχι, γιατί έχουν πάει για φαγητό, θα αργήσουν. Ήρθατε με βάρκα, σας περιμένει? Όχι, την έδιωξα. Τότε θα πρέπει να γυρίσετε με τα πόδια. Να σας δείξω το δρόμο. Είσαστε από την Αθήνα? Ναι. Πρώτη φορά έρχεστε εδώ? Πότε? Ώστε αυτό ήταν όλο. Τώρα πια τέλειωσαν όλα. Η ταράτσα με τις χορταριασμένες πλάκες είχε κάτι το θλιμμένο. Τέτοιο θα είναι και το σπίτι μέσα. Πένθυμο και παγωμένο. Η χείρα θα μιλά με μια φωνή σβησμένη. Και κάπου κάπου ένα πικρό χαμόγελο θα δίνει στο χλωμό της το πρόσωπο μια πιο θλιμμένη έκφραση. Θα είναι ντυμένη στα κατάμαυρα. Είσαστε εδώ, πότε ήρθατε? Χτες. Χτες? Καλέ, και γιατί δεν ήρθατε στο σπίτι? Έφτασα πολύ αργά, τη νύχτα. Και πού μείνατε? Σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο. Εδώ? Καλά, είναι δυνατόν? Έρχεστε στον πόρο στο νησί μου και δεν μου λέτε τίποτα? Ήταν ξαφνική απόφαση. Καλά, λέω να μην το ξέρω, να σας οδηγήσω εγώ. Θυμάστε τι μου λέγατε στους δελφούς? Και εδώ χρειάζεται κάποιος να σας οδηγήσει, αλλιώς δεν καταλαβαίνετε την ομορφιά. Και φεύγετε απόψε, ε? Καλά, δεν μπορείτε να μείνετε λιγάκι ακόμα? Δευτέρα, αύριο έχετε δουλειά. Πήγατε πουθενά? Όχι. Καλά, θα πρέπει οπωσδήποτε να ξανάρθετε στον πόρο. Θα ξανάρθω κάποτε. Όχι κάποτε. Οπωσδήποτε θα έρθετε. Αλλιώς θα το πάρω για προσβολή δική μου. Και δεν σας είστε ακόμη τη μητέρα μου, αλλάτε. Μαμά, ο κύριος Αποστόλου. Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Είσαστε ακριβώς όπως σας είχε περιγράψει η Βίργο. Τι περιγραφή μου? Καλή. Μαμά. Ο κύριος και η κυρία Δραγάτη. Θα συνταξιδέψετε απόψε. Χαίρο πολύ. Μαμά, είπα στον κύριο Αποστόλου πως πρέπει να ξανάρθει. Πες του το κι εσύ. Μα και βέβαια πρέπει. Αν και δεν νομίζω ότι το νησί μας θα έχει κανένα ενδιαφέρον για έναν σοφό. Μιλάτε πολύ ωραία ελληνικά. Αδύνατο να καταλάβει κανείς ότι είστε ξένοι. Ξένοι? Ζω 22 χρόνια στο νησί και δεν θα μάθω τη γλώσσα. Με έχετε και μένα για τόσο κουτί. Μαμά, σε παρακαλώ. Δεν πήγατε ακόμα στο λεμονόδοσο, πήγατε? Όχι. Ωραία, θα πρέπει όταν πρωτοπάμε να είμαστε μαζί. Ναι, ακούστε, πρέπει να έρθετε στον πόρο. Μπαρμπαμανόλη, πότε θα αλλάξει ο καιρός? Μην ανησυχείς, παιδί μου. Έτσι θα πάει το φεγγάρι 10-15 μέρες. Θα έρθετε σε 15 μέρες, όχι αυτό το Σαββατοκύριακο, το άλλο. Εντάξει, θα σας περιμένω εδώ, στην κολόνα. Θα πάρετε το πλοίο που φεύγει στις 8:30. Μην είστε τόσο τεμπέλης, ξυπνήστε μια μέρα λιγάκι πιο νωρίς. Έτσι κι αλλιώς για ολόκληρες μέρες θα έχετε στη διάθεσή σας. Και δεν πρόκειται να κοιμηθείτε και σε αυτό το ξενοδοχείο. Περιμένετε ένα λεπτάκι, ε? Μπορώ να πάρω ένα λουλούδι? Όχι, ένα μόνο θέλω. Άνθη λεμονιάς. Να έχετε κάτι να θυμόσαστε από τον πόρο. Παλιό όνειρό μας θα μείνει μια στιγμή, μια μέρα θα με χάσει, θα κλάψει, θα ξεχάσει, θα πάθει στον Ιόρκη, θα
άνοιξουν κι οι λιγμοί. Θα σε χάσω, θα κλάψω, θα σε χάσω κι απ' τα παλιά όνειρά μας θα μείνει μια στιγμή. Μια μέρα θα με χάσεις, θα κλάψω, θα σε χάσεις θα πατήσουν οι όρθιοι. I'm so glad you're here.